Πιστεύεις στον Θεό επειδή Τον αγαπάς ή μόνο επειδή φοβάσαι και Τον χρειάζεσαι? Οι Άγιοι Πατέρες μιλούν για 3 πνευματικά στάδια. Άλλος αποφεύγει το κακό από φόβο τιμωρίας. Άλλος κάνει το καλό περιμένοντας ανταμοιβή. Ο πνευματικά ώριμος άνθρωπος όμως μένει κοντά στον Θεό επειδή Τον αγαπά. Και ο Χριστός λέει στους μαθητές Του: «Δεν σας ονομάζω πλέον δούλους, σας ονόμασα φίλους». Όχι γιατί καταργείται η ταπεινή υπακοή, αλλά γιατί ο άνθρωπος δεν στέκεται απέναντι στον Θεό μόνο με φόβο, στέκεται κοντά Του με εμπιστοσύνη. Η πίστη δεν είναι εξάρτηση, είναι μια ελεύθερη σχέση 2 προσώπων. Ο Θεός αγαπά τον άνθρωπο και ο άνθρωπος ελεύθερα απαντά στην αγάπη Του. Μπορεί να πλησιάσεις τον Θεό μέσα από τον πόνο ή την ανάγκη. Το ανώτερο όμως είναι να μένεις κοντά Του ελεύθερα, από αγάπη. Αμήν.